Καλησπέρα σας, μήπως θα μπορούσατε να μας πείτε το όνομά σας? Χρήστος Αραπατσάκος. Πολύ ωραία. Σήμερα είναι Παρασκευή 22 Ιανουαρίου του 2021. Είμαι ο Κωνσταντίνος Μιχαήλ, ερευνητής από το Ιστόρημα. Μαζί μας σήμερα είναι ο κύριος Χρήστος Αραπατσάκος. Βρισκόμαστε στην περιοχή του Καρέα και μπορούμε να ξεκινήσουμε. Κύριε Αραπατσάκο, πόσο χρόνο είστε? Είμαι 75. Και έχετε μεγαλώσει εδώ, στην περιοχή του Καρέα? Μέχρι τα 18 ήμουνα στο χωριό, πήγαινα στο γυμνάσιο. Μετά κατέβηκα στην Αθήνα για σπουδές και από το 1977 είμαι στον Καρέα. Θέλετε να μας πείτε λίγα πράγματα για το χωριό σας? Ποιο είναι? Το χωριό μου λέγεται Διόνυσος, είναι στο νομό της Βιωτίας. Το παλιό του όνομα είναι Τσαμάλι. Είναι ένα αμιγές σαρακατσανέικο χωριό με 120 περίπου οικογένειες. Η αποκατάσταση των νομάδων Σαρακατσαναίων έγινε το 1952 με πρωτεργάτη το Δημήτρη Αγραφιώτη, ο οποίος ήταν από το χωριό μας. Έγινε η αποκατάσταση με κάποιο νόμο του Πλαστήρα του 1952, έγινε η αποκατάσταση των ακτιμώνων Σαρακατσαναίων. Γνωρίζω ότι κατάγεστε και εσείς από μια φυλή, μπορούσαμε να πούμε, που μετράει εκατοντάδες χρόνια ύπαρξη, του Σαρακατσάνιδες. Ναι, είμαι Σαρακατσάνος και από μάνα και από πατέρα. Η ζωή μας κατά τον Πουλιανό, τον ανθρωπολόγο, είναι γύρω στα 5.000 χρόνια στην Ελλάδα. Κάπου ξεκινάει η κοιτίδα μας από το Πήλιο, λέει, αλλά γενικά από την περιοχή των Αγράφων προέρχονταν όλοι οι Σαρακατσαναίοι. Θέλετε να μας μιλήσετε λίγο για τα παιδικά σας χρόνια? Τι εικόνες σας έρχονται από εκείνη την εποχή, τις αναμνήσεις από τη σαρακατσάνικη ζωή? Ναι, έχω μνήμες από 4 χρονών. Έζησα τη ζωή των Σαρακατσαναίων, την αυθεντική ζωή των Σαρακατσαναίων. Έχω μνήμες από το καραβάνι, πώς φεύγαμε, πώς φορτώναμε γύρω στο Μάιο, περίπου στις 15 με 20 Μαΐου, για να πάμε στα βουνά να ξεκαλοκαιριάσουν τα πρόβατα, γιατί στον κάμπο δεν υπήρχαν χορτάρια και ετοιμαζόταν το καραβάνι. Το καραβάνι φορτώνανε τα πράγματά τους, τα διάφορα, τα σέια τα λέγαμε εμείς, ήταν κατσαρολικά, ρούχα κλπ. Και ξεκίναγε το καραβάνι στα άλογα φορτωμένα, γυναίκες, παιδιά, παππούδες, γιαγιές, και ακολουθούσαν και τα κοπάδια με τα πρόβατα. Επειδή ήταν αδύνατο να φτάσουμε σε 1 μέρα και 2 μέρες και 5 μέρες, ήταν ταξίδι και 20 ημερών, δηλαδή όταν έφευγε ο παππούς μου και ο πατέρας μου από το Τσαμάλι για να φτάσουν στον Όλυμπο, στον Κοκκινοπυλό, κάνανε 20-25 μέρες. Οπότε κάθε μέρα είχαν και άλλο κονάκι, το λέγανε, εκεί που κατασκήνωναν για να περάσει η βραδιά και να ξεκινήσει η επόμενη μέρα. Εγώ έζησα ένα μικρό καραβάνι 4 ημερών από το Τσαμάλι μέχρι να φτάσουμε στην Ίτη στα Ματάκια. Είναι μια περιοχή πάνω από την Πάμπλιανη. Έζησα όλη αυτή τη διαδικασία, πώς ξεκινάγαμε με τη γιαγιά μου, με τον παππού μου, μπροστά εμείς τα μικρά παιδιά, τα κουτσοβέλια όπως λέγανε, οι Σαρακατσαναίοι, και διάφορα ζώα όπως κανένα γουρούνι αν υπήρχε, και ξεκινάγαμε και το στήσιμο των κονακιών για να ξεβραδιάσουν ήταν καθορισμένα στην περιοχή. Ξέραμε ότι θα ξεκινήσουμε από το Τσαμάλι, θα πάμε στο Μεραλί, εκεί θα κάνουμε το πρώτο κονάκι. Μετά θα πηγαίναμε στο Δαδί, στην Αμφίκλια, εκεί θα γινόταν το δεύτερο. Και μετά το τρίτο γινόταν στο Γαρδικάκι, σημερινή Ίτη, και το τέταρτο φτάναμε στα κονάκια μας, στα Ματάκια. Ήθελα να σας ρωτήσω, τι σας έκανε εσάς σαν παιδί εντύπωση εκείνη την εποχή? Τι ήταν αυτό που μου λέτε ότι έχετε ζήσει αρκετά πράγματα? Μπορείτε να μας αφηγηθείτε αυτά που θεωρείτε εσείς πιο εντυπωσιακά από τη ζωή των Σαρακατσαναίων? Θα σας πω ότι εγώ τα θυμάμαι με νοσταλγία. Παρά το ότι ήταν δύσκολα χρόνια,
συγκρίνοντάς τα με τα σημερινά. Για μένα τότε δεν σημαίνει τίποτα δύσκολο, γιατί ήταν δίπλα ο παππούς μου, η γιαγιά μου καταρχήν, οι γονείς μου, τα αδέρφια μου. Τα θυμάμαι με νοσταλγία. Δεν μπορώ να πω ότι θυμάμαι, ξέρεις πόσο δύσκολα ήταν που δεν είχαμε παπούτσια. Είχαμε παπούτσια, ορισμένα τρίπια κλπ. Δεν με ενοχλεί αυτό. Δηλαδή υπάρχει το στοιχείο της νοσταλγίας για εκείνα τα χρόνια. Δεν ξέρω που βασίζεται, αλλά υπάρχει αυτό το στοιχείο της νοσταλγίας. Διάφορα ευτράπελα συνέβαιναν κατά τη διαδρομή. Είχαμε γένες, δηλαδή στο δρόμο, στο κονάκι, μπορούσε να γεννήσει κάποια γυναίκα, η οποία αφού γένναγε έμενε λίγο παραπίσω, με κάποια άλλη για να τη συνδράμει. Εγώ θυμάμαι ένα περιστατικό που με αφορούσε προσωπικά. Θυμάμαι ότι είχαμε ένα άλογο, πάρα πολύ ωραίο, με σέλα, και εγώ επειδή ήμουν 4 χρονών, το 1950, πήγαινα καβάλα στο άλογο. Αλλά τα πόδια μου δεν φτάνουν να πατήσουν στη σκάλα της σέλας και περνώντας τον μπράλο, που ήταν ντόπιοι εκεί στο καφενείο, περνάγαμε εμείς μπροστά το καραβάνι, κάποιος μου λέει, ρε εσύ γιατί δεν πατάς τα πόδια στη σκάλα? Αφού τα πόδια μου δεν φτάνουν, πώς να τα πατήσω? Θυμάμαι αυτό το πείραγμα. Είναι το 1950, αμέσως μετά τον εμφύλιο, ανεβαίνοντας, μιλάω τώρα για ευτράπελα που συνέβαιναν, ανεβαίνοντας και περνώντας από την Παύλιανη, κάτω από ένα έλατο υπήρχε ταμπούρι αντάρτικο. Ξέρετε, τα ταμπούρια που βάζαν, μια μικρή πολεμίστρα ήταν. Εκεί βρήκα από καρύδια τσόφλια και έπιασα ένα καρύδι, το συναρμολόγησα όσο μπορούσα και πήγα σε μια γιαγιά να της δώσω το καρύδι για να την πειράξω. Και μου λέει, γιαγιά, παιδάκι μου, να το δώσεις στη μανούλα σου αυτό. Δεν μπορώ να θυμηθώ κάτι άλλο έτσι έντονο. Αυτό που σας γοήτευε στην ζωή των Σαρακατσαναίων και το νοσταλγείτε σήμερα? Νοσταλγώ την καλοκαιρινή ζωή στα βουνά, γι' αυτό και οι Σαρακατσαναίοι το τραγούδισαν πολύ το βουνό. Υπάρχει ένα τραγούδι που λέει, το τραγουδάει η Σαρακατσάνα, που λέει «Μάνα με κακοπάντρεψες και με έδωκες στον κάμπο. Εδώ οι κούκοι δεν του λένε και οι πέρδικες δεν σκούζουν». Δηλαδή τις έλειψαν αυτής της γυναίκας που παντρεύτηκε στον κάμπο, κάποιον το γηγενή εκεί του κάμπου, της έλειψε το καλοκαίρι το βουνό, διότι το βουνό ήταν χαρά για το Σαρακατσάνο. Εκεί βλεπόταν περισσότερο η οικογένεια. Ενώ το χειμώνα ταλαιπωρείται πάρα πολύ με τις βροχές, δεν υπήρχε στέγη, να φτιάξει καλύβα, να φτιάξει μαντρί, να φροντίσει τα πρόβατα, να πάει στο χωριό, δηλαδή στην πόλη, αυτό λέγαμε χωριό εμείς, να πάει στο χωριό, να πάρει καρπούς για να ταΐσει τα πρόβατα. Θυμάμαι ότι με χιόνι μισό μέτρο πήγαινε ο πατέρας μου και οι μπαρπάδες μου στον Ορχομενό να πάρουν από τον έμπορο βαμβακόπιτα, καλαμπόκι και καρούμπες είχαν πάρει μια φορά και θυμάμαι και τις τρώγαμε κιόλας εμείς για να ταΐσουν τα πρόβατα γιατί ήταν παρεχειμονιά. Είχε δυσκολίες η ζωή, αλλά είχε και μια ομορφιά ιδιαίτερη. Θυμάμαι ότι ο κόσμος ήταν πιο κοντά. Θυμάμαι ότι γλεντάγαμε, πάρα πολύ γλεντάγαμε. Με την παραμικρή αιτία δηλαδή, το πιο ασήμαντο λόγο. Γλεντάγαμε. Ψωμί και ελιές, τυρί και ψωμί, τηγανιτά αυγά και καμιά κότα αν υπήρχε. Αυτά. Άρα νοσταλγείτε τους καλοκαιρινούς μήνες? Ναι, οι καλοκαιρινοί μήνες, εκεί πηγαίναμε πάνω. Τον πρώτο μήνα, τον Ιούνιο περίπου, έκανε πολλές φορές και βροχές, αλλά αντιμετωπίζονταν αυτά. Δουλειές, οι μανάδες
είχαν τη φροντίδα να τακτοποιήσουν το κονάκι. Κονάκι είναι η καλύβα στην οποία ζούσαμε. Να φτιάξουν τον αργαλιό, γιατί το καλοκαίρι θα ήφαιναν, να πάνε για ξύλα, να φέρουν για να φροντίσουν για το γάστρο, για το ψωμί, για όλα αυτά. Η Σαρακατσάνα δεν σταμάταγε. Ο Σαρακατσάνος πήγαινε στα πρόβατα, δεν είχε να κάνει τίποτα ιδιαίτερο, τα φρόντιζε στη βοσκή, δεν έκανε τίποτα. Μπορούμε να πούμε όλη μέρα τραγουδούσε. Και όσοι παίζαν φλογέρα, έπαιζε και φλογέρα. Πελέκαγε. Ο Σαρακατσάνος έφτιαχνε διάφορα αντικείμενα χρηστικά. Έφτιαχνε κλίτσες. Κλίτσα είναι το ξύλο που κρατάει ο Τσοπάνης για να κατευθύνει τα πρόβατα ή για να πιάσει κάποιο πρόβατο κλπ. Έφτιαχνε ρόκες. Είναι το εργαλείο με το οποίο έγνεθαν οι γυναίκες στο μαλλί για να το κάνουν νήμα και μετά τη διαδικασία να το ιδιάσουν, να το υφάνουν κλπ. Δεν κουράζονταν ιδιαίτερα ο Σαρακατσάνος. Η Σαρακατσάνα κουράζονταν, αλλά ήταν και ευχαριστημένη. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω. Εσείς που έχετε γνωρίσει από μέσα αυτή τη φυλή, τι χαρακτηριστικά θα δίνατε στους Σαρακατσάνους και τι στις Σαρακατσάνες, πώς θα τους περιγράφατε αυτούς τους ανθρώπους? Ναι. Η Σαρακατσάνα θα μπορούσαμε να πούμε ότι ήταν ο ήρωας της φυλής. Ήταν ο άνθρωπος που είχε τη φροντίδα για όλα. Είχε τη φροντίδα για τα παιδιά. Είχε τη φροντίδα για το κονάκι. Είχε τη φροντίδα να πάει να βγάλει στρώματα για να στρώσει τα μαντριά, για να μην λερώνονται τα πρόβατα και να μπορούν να κοιμούνται από τις βροχές που το χειμώνα. Είχε τη φροντίδα να φτιάξει φαΐ, να σκοθεί στις 3 η ώρα τη νύχτα, να ανάψει το φούρνο για να ψήσει το ψωμί. Γιατί στις 5-6 ώρα ξεκίναγε η δραστηριότητα η έντονη. Αυτή έπρεπε να τα έχει έτοιμα. Έπρεπε να φτιάξει και καμία πίτα. Και έφτιαχνε συνήθως την πιο πρόχειρη, αλλά πάρα πολύ καλή την τυρόπιτα. Όταν ξύπναγαν τα παιδιά που πήγαιναν σχολείο, πολλές φορές ήθελαν και 1 ώρα με τα πόδια για να φτάσουν στο σχολείο. Ας πούμε, εμείς κάναμε 1 ώρα από το Τσαμάλι για να πάμε στον ερχομενό στο γυμνάσιο. Να έχουν κάτι να φάνε τα παιδάκια όταν ξύπναγαν. Δεν υπήρχαν βέβαια οι δυνατότητες για γάλα, να τους βράσει γάλα κλπ. Παρά το ότι ήταν κτηνοτρόφοι, δεν γινόταν αυτό. Δεν θυμάμαι κάτι άλλο, τι με ρώτησες. Τι χαρακτηριστικά αυτό που θα δείτε στους Σαρακατσάνους. Ναι. Ο Σαρακατσάνος είχε την ευθύνη του να κουμαντάρει το κοπάδι του, να το αρμέξει, ό,τι είχε σχέση με τη συντήρηση την καλή του κοπαδιού του. Πάντα ήθελε να έχει το καλύτερο κοπάδι. Υπήρχε μια άμυλα ανάμεσα στους Τσοπάνιδες και στους Σαρακατσαναίους, στους Τσελιγάδες γενικά. Είχε τη φροντίδα την έννοια να κόψει τα ξύλα για να φτιάξουν το μαντρί, για να φτιάξουν το κονάκι. Αλλά όλη τη διαδικασία της κατασκευής από εκεί και πέρα την είχε η γυναίκα. Δηλαδή αν μπείτε στο διαδίκτυο θα δείτε, έχουν δημοσιεύσει και φωτογραφίες ορισμένοι, πώς στηνόταν το κονάκι, όλη η διαδικασία του να στήσεις ένα κονάκι για να ξεχυμάσεις. Εμείς στο Τσαμάλι τα κονάκια δεν τα στείναμε κάθε χρόνο, γιατί ήταν μόνιμη η εγκατάστασή μας εκεί. Διατηρούνταν και 10 και 15 χρόνια, αν τα συντηρούσαμε κάθε χρόνο ελαφρά. Είχαμε μόνιμα τα κονάκια μας εκεί. Ήθελα να σας ρωτήσω, μέσα από στο σπίτι σας, τι αναμνήσεις σας έρχονται, δηλαδή από την οικογένειά σας, αυτά τα παιδικά χρόνια? Κοιτάξτε, όπως σας είπα και πριν, υπάρχει νοσταλγία. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν άνετη η ζωή, αλλά μπορώ να πω ότι ήταν καλή η ζωή.
Δεν ξέρω πώς γεννιέται αυτό, ενώ σε σύγκριση με τα σημερινά δεδομένα η ζωή ήταν φτωχή. Αλλά εγώ, και τότε, συγγνώμη που μιλάω για το εγώ, επειδή με ρωτήσατε γι' αυτό, ένιωθα πάντα πλούσιος. Και ας μην είχα παπούτσια, και ας μην είχα σακάκι. Ένιωθα πλούσιος. Αυτό είναι ένα στοιχείο, δεν ξέρω πώς γεννιέται, πάντως το κουβαλάω. Ίσως πιθανόν επειδή τότε σε σχέση με το περιβάλλον ήταν σε μια πολύ καλύτερη κατάσταση ο πατέρας μου, ο παππούς μου, η οικογένειά μας. Μου μιλήσατε για τα γλέντια που κάνατε. Ναι, γλέντια. Ήθελα να μου αφηγηθείτε τις αναμνήσεις σας από τα σαρακατσανέικα έθιμα, τα ήθη και ό,τι θυμάστε. Όταν ας πούμε είχαμε έναν αραβόνα, ετοίμαζαν το τραπέζι με ψητάρινια ή κατσίκια, πίτες, τυριά, ένα άλλο, αν ήταν άνοιξη, το κουσμάρι, δεν ξέρω, ίσως κάπου το βρείτε, ήταν μια διαδικασία που ένα φαγητό που γινόταν από τυρί, φρέσκο, μόλις το είχαν βγάλει από την τζαντίλα, το άφηναν κανένα 2 μέρες να ξυνήσει και φτιάχναν το κουσμάρι. Πάντα υπήρχε στα τραπέζια των Σαρακατσαναίων. Καλούσαν τα αδέρφια, ξαδέρφια, μπαρπάδες, συγγενείς, γειτόνους, στρώνανε μέσα στο κονάκι κάτω ένα χαλί, εμείς το λέγαμε τσόλι, ήταν από γίδινο μαλλί, στρώνανε αυτό, βάζανε μαξιλάρια, ό,τι μαξιλάρια είχαν ή ό,τι κανένα σκαμπό της περίοδου εκείνης, γύρω-γύρω, και καθόντουσαν οι συγγενείς και ξεκινάγανε, αφού τρώγαν αρχίζαν το τραγούδι. Και οι μεν άντρες τραγουδάγαν τη μια φορά και απ' την άλλη το παίρναν οι γυναίκες, οι οποίες δεν πολύ συμμετείχαν όμως στα γλέντια. Ήταν παρακατιανές. Ακόμα και στο φαΐ δεν καθόντουσαν να φάνε οι γυναίκες με τους άντρες. Τρώγαν οι άντρες και οι γυναίκες τους φρόντιζαν να μην τους λείψει τίποτα. Τραγούδια σαρακατσανέικα, πολλά, ας πούμε. Ένα από τα κυρίαρχα ήταν το «Φίλιμ καλωσορίσατε», «Ροϊδούλα, Ροϊδούλα», ή «Σε τούτη τάβλα που ήρθαμε». Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο για τη ζωή των Σαρακατσαναίων ήταν και η ενδυμασία. Ναι, ήταν όλοι κατασκευασμένοι από τις γυναίκες. Όταν σας είπα ότι έγνεθαν το καλοκαίρι και έφτιαχναν τον αργαλιό και ήφαιναν όλα τα ρούχα. Έπλεκαν τις φανέλες τις εσωτερικές. Τη σαρκοφάνελα τη λέγανε, ήταν μάλινη. Είναι η αντίστοιχη στο φανελάκι που φοράμε σήμερα. Αγόραζαν μόνο τα πουκάμισα, πολλές φορές αγόραζαν ύφασμα και το ράβαν μόνες τους το πουκάμισο, και θυμάμαι πολλά πουκάμισα δεν είχαν γιακά. Τα ράβαν χωρίς γιακά. Ράβαν κανένα εσώρουχο βαμβακερό και τα πουκάμισα. Τώρα το σακάκι ή πατατούκα. Το υφαίνανε, το βάφανε και μετά υπήρχαν ραφτάδες ειδικοί που ράβαν τα μάλινα. Στο χωριό μας είχαμε την οικογένεια του Μαργώνη και κάποιου άλλου πρωτήτερα του Κουτσοπάνου από τη Φουρνά Ευρυτανίας. Τα ράβανε και το παντελόνι μάλινο. Αυτά τα ράβε ο ράφτης, όπως έραβε και το μαλέτο ήταν από πρόβιο μαλλί, βαμμένο μπλε σκούρο, ήταν μεταξύ σακακιού και κάπας. Η κάπα ήταν από τράγιο μαλλί, από γίδες, γιατί δεν κράταγε νερό. Μπορούσε να τη φοράει και να μην ποτίζει νερό. Το μαλέτο ήταν από πρόβιο μαλλί. Ήταν όλα ζεστά.
φοράγαν και το σκούφι, σκούφο, το οποίο το έπλεκαν οι γυναίκες. Οι γιαγιάδες, οι μανάδες έπλεκαν τα σκούφια των ανδρών. Δηλαδή δεν συναντούσες τότε τσοπάνι χωρίς να φοράει το σκούφο του. Η εξαίρεση υπήρχε στους τσελιγκάδες. Ο παππούς μου που ήταν τσέλιγκας φόραγε άσπρο παντελόνι, μάλινο, το μπουραζάνι το λέγαν. Μου μιλήσετε για την σαρακατσανέικη ενδυμασία. Ήθελα τώρα να σας ρωτήσω τι μαγικό κρύβει αυτή η φυλή, αυτός ο λαός και γιατί επέλεξε τόσο πολύ να βρίσκεται στο βουνό. Κρύβει το βουνό μια ελευθερία, πιστεύετε? Αναμφίβολα ναι. Αλλά ήταν και ένας λόγος επιβίωσης του κοπαδιού. Γιατί το καλοκαίρι στον κάμπο δεν υπήρχαν χορτάρια, ενώ στο βουνό υπήρχε χορτάρι. Και ανέβαζαν τα πρόβατά τους απάνω, ένιωθαν πάντα ελεύθεροι, ζούσαν από βουνοκορφή σε βουνοκορφή, λάτρευαν το βουνό. Δεν μου έρχεται κάτι άλλο να πω αυτή τη στιγμή, απλά μπορώ να πω το λάτρευαν το βουνό οι Σαρακατσαναίοι και αυτό έχει περάσει και στα παιδιά τους. Σήμερα αν ρωτήσετε τα παιδιά μου που είναι 40 χρονών τώρα, τι γνώμη έχουν για τα ματάκια, για το βουνό, την καλύτερη και φροντίζουν με κάθε ευκαιρία να πάνε να στήσουν τη σκηνή τους στα 1700 μέτρα το καλοκαίρι 1, 2, 3 φορές να περάσουν 2-3 μέρες εκεί μαζί με τα παιδιά τους, την οικογένειά τους. Μεταφέρεται αυτή η αγάπη προς το βουνό, ίσως από τους γονείς, από τους παππούδες. Άρα είναι αυτή η αίσθηση αγάπης, ελευθερίας, ανεξαρτησίας. Ναι, νιώθεις πολύ ελεύθερος στο βουνό. Νιώθεις πάρα πολύ ελεύθερος στο βουνό. Αν ανέβεις παραδείγματι πάνω στην κορφή της Σίτης, είναι ένα σημείο που το λένε 3 σύνορα, γιατί συνορεύουν 3 κτήματα και έχει βορειαδάκι, είναι καθαρή μέρα και ξημερώσει. Βλέπεις τον Όλυμπο, βλέπεις την Όσα, βλέπεις τα Άγραφα. Είναι φανταστική εικόνα γιατί την έχω ζήσει αυτή πριν από καμία 30 χρόνια. Ανέβηκα, κοιμήθηκα στα 3 σύνορα, ξύπνησα το πρωί απλώνοντας το χέρι πάνω, είχε δροσοσταλίδες, τις έβλεπες και είχε καταπληκτική μέρα, βορειαδάκι ελαφρό και ήταν καθαρή η ατμόσφαιρα και είδα από εκεί, από το σημείο αυτό, όλη την περιοχή. Αυτό μου δημιουργούσε μια αίσθηση από πάνω ψηλά, δεν ξέρω πώς μπορώ να τη χαρακτηρίσω αυτή την αίσθηση, ότι ήμουν ψηλά. Σας έχει λείψει, επειδή μου μιλήσατε ότι είχατε πάει πριν 30 χρόνια, σας έχει λείψει καθόλου αυτή η αίσθηση του βουνού, της ελευθερίας, επειδή ζείτε και στην Αθήνα? Δεν έχω αφήσει να μου λείψει, γιατί με κάθε ευκαιρία, εγώ όταν τα παιδιά ήταν μικρά, πήγαινα και κατασκήνωνα γύρω στη 1 εβδομάδα πάνω στο βουνό. Όταν τα παιδιά ήταν ακόμα 4, 5, 6, 7, 8 χρονών. Τη ζούσα, αλλά και μετά κάθε καλοκαίρι θα ανέβω 2, 3, 4 φορές στο βουνό για να ξαναζήσω τις αναμνήσεις μου εκεί. Που είχαμε τη Στρούγκα, που είχαμε το Κονάκι, ας πούμε στη Στρούγκα θα μου έρθουν περιστατικά στη μνήμη από τον πατέρα μου, από τη μάνα μου, από τις θιάδες μου. Όλα αυτά σε πάνε, σε γυρίζουν πίσω στο παρελθόν. Γι' αυτό είπα μου δημιουργεί μια νοσταλγία. Ίσως επειδή ήταν πιο ανέμελη η ζωή μας. Νομίζω ότι και στα σημερινά τα παιδιά, και εσείς δηλαδή, κάποτε έτσι θα τα θυμάστε. Δεν νομίζω να υπήρχε κάτι διαφορετικό ιδιαίτερο σε εμάς. Πιστεύω όλα τα παιδιά όλου του κόσμου, ανατρέχοντας στο παρελθόν, ίδια συναισθήματα πρέπει να έχουν. Εκτός από ορισμένες περιπτώσεις που έχουν έντονα τραυματικές εμπειρίες. Εγώ δεν είχα στη ζωή μου τέτοιες εμπειρίες τραυματικές. Γι' αυτό τα νοσταλγώ. Παρά το ότι δεν ήταν άνετη, όπως σας είπα και πριν από λίγο, δεν ήταν άνετη η ζωή, αλλά ήταν καλή η ζωή. Ήθελα να σας ρωτήσω και για κάτι ακόμα που το θεωρώ σημαντικό, που ήταν
Ο Σαρακατσανέικος γάμος, Ναι. που έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Ήταν μια τελετή από τις μεγαλύτερες τελετές των Σαρακατσαναίων. Είχε αρκετή προετοιμασία, διαρκούσε γύρω στις 5 μέρες. Ξεκινάγαν από την Τετάρτη που πιάνανε τα προζύμια για να φτιάξουν τις κουλούρες και του γαμπρού και της νύφης, τις οποίες θα αντάλλασαν κατά τη διάρκεια της θρησκευτικής τελετής, να πλύνουν τα πρικιά οι κοπέλες, να τα εκθέσουν για να τα δουν η γειτονιά ή ο μαχαλάς, οι φίλοι, να ετοιμάσουν τα φαγιά για τα γλέντια. Συνεισέφεραν όλοι με δώρο, άλλος ολόκληρο αρνί, άλλος μισό, άλλος ένα κομμάτι προβατίνας, δηλαδή μπορούσαν να σφάξουν μια προβατίνα, να την κόψουν στα 4 κομμάτια και να πάρουν 4 συγγενείς από ένα κομμάτι και να το πάνε δώρο στο γαμπρό ή στην ύφη για το τραπέζι. Δηλαδή μπορώ να πω ότι τα κρέατα τα συνεισέφεραν οι συγγενείς. Κουλούρες πηγαίνανε στο γάμο οι γυναίκες, φτιάχνανε κουλούρες στα ρένιες, πηγαίνανε στο γάμο. Ένα άλλο, όταν ξεκινάγαν πήγαινε ο γαμπρός για να πάρουν την ύφη, πηγαίναν με τα άλογα, οι περισσότεροι και πεζοί, αλλά συνήθως είχαν άλογα στολισμένα με ωραίες κουβέρτες πάνω στα σαμάρια, καραμελωτές που τις λέγανε, φτιάχνανε το φλάμπουρα. Θα μπορούσαμε να πούμε, ο φλάμπουρας ήταν η σημαία του γάμου. Η κατασκευή του ήταν η ιεροτελεστία. Ήταν ένας σταυρός, τώρα δεν μπορώ να το περιγράψω καλά γιατί δεν έχω και την εμπειρία της κατασκευής του φλάμπουρα. Θυμάμαι μόνο ότι είχαν πάνω στην κορφή ένα μήλο στο σταυρό του φλάμπουρα. Δεν θα ήθελα να συνεχίσω σε αυτό γιατί δεν έχω εμπειρία, δεν έχω δει με τα μάτια μου πώς φτιάχνουν το φλάμπουρα για να σας πω. Πάντως ήταν έμβλημα για το γάμο. Και πηγαίναν τραγουδώντας όλο το συμπεθεριακό, φτάνανε στην ύφη, πηγαίναν πρώτα οι σιχαριάτες, ήταν 7 νέοι, του πάντα μονός αριθμός, πηγαίνανε στην ύφη, πήγαινε ο κουνιάδος και της φόραγε τα παπούτσια, ο αδερφός του γαμπρού, αν δεν υπήρχε πρώτος ξάδερφος, της φόραγε τα παπούτσια της νύφης, την πόδαινε, όπως λέγαμε εμείς, την πόδαινε, έβαζε κάποιο νόμισμα μέσα στο παπούτσι. Αυτά θυμάμαι από το... Μπορούσε ένας Σαρακατσάνος να πάρει μια γυναίκα που δεν ήταν, ας το πούμε εισαγωγικά, από τη φυλή? Μέχρι το 1950, ίσως σας φανεί αστείο, το 99% των Σαρακατσαναίων δεν παντρεύονταν μη Σαρακατσάνα. Ίσως και μη Σαρακατσάνα να μην παντρεύονταν το Σαρακατσάνο για τον τρόπο ζωής τους. Αλλά η Σαρακατσάνα, εάν κάποτε δίναν μια Σαρακατσάνα σε κάποιον μη Σαρακατσάνο, θα έπρεπε να είχε κάποιο πρόβλημα και δεν την έπαιρνε Σαρακατσάνος και τη δώσαν σε μη Σαρακατσάνο. Αυτό τουλάχιστον είχα ακούσει και το είχα και διαβάσει σε κάποιο βιβλίο, δεν θυμάμαι, μη σας πω το τίνος ήταν, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Είχαν ένα ελάττωμα, θα μπορούσαμε να το πούμε οι Σαρακατσαναίοι. Όλους τους μη Σαρακατσάνους, και θα σας φανεί παράξενο, τους θεωρούσαν παρακατιανούς. Ενώ αν τα κρίνουμε, συγκρίνουμε τις ζωές των, θα δούμε ότι υπήρχε μεγάλη απόσταση δεινότερη των Σαρακατσαναίων η ζωή. Και όμως θεωρούσαν όλους τους άλλους, τους χωριάτες που λέγανε, τους ντόπιους των περιοχών, παρακατιανούς.
την περίοδο του 1860 εκεί περίπου, αν θυμάμαι καλά, είχα διαβάσει, ο Βακάλογλου το είχε γράψει, η Σαρακατσανέη ήταν άρχουσα τάξη, γιατί είχε περιουσία, είχε πρόβατα, είχε γάλα, είχε τυρί, είχε... Άρα από εκεί είχε περάσει. Πιθανόν να είχε περάσει από εκεί. Γιατί έχουμε, ας πούμε, την περίοδο εκείνη, τους τσελιγκάδες, ας πούμε, της Βιωτίας. Θα σας πω εγώ ότι είχαν το μεγάλο τσέλιγκα, το Ζυγογιάννη. Ήταν 4 τσελιγκάδες σε όλη την Αττικοβιωτία. Ήταν ο Κολοβός, τον Οροπό, ο Καλαμπαλίκης επίσης. Μεταξύ των Σαρακατσανέων υπήρχε και μια πολύ καλή σχέση με τους ληστές. Λέγανε ότι ο Σαρακατσάνος το ένα το παιδί το κάνει τσέλιγκα και το άλλο το κάνει ληστή. Ο ληστής να προστατεύει το τσέλιγκα και ο τσέλιγκας να ταΐζει το ληστή. Υπήρχε αυτή η κατάσταση στην περίοδο εκείνη. Ο πατέρας μου θυμάμαι όταν μου αφηγούνταν και το είχε αφηγηθεί και στα παιδιά μου, την περίπτωση του Γιανγκούλα. Θυμάμαι ότι την αφηγούνταν με ένα θαυμασμό για το Γιανγκούλα. Όχι τόσο για τον Μπαμπάνη, τον σύντροφό του και τους άλλους δύο, μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή το όνομα, μιλούσε για θαυμασμό, με θαυμασμό. Του είχαν φτιάξει δε του Γιανγκούλα 4 ζευγάρια τσαρούχια, γιατί ήταν στον Όλυμπο τότε, ξεκαλοκαιρίαζαν οι γονείς μου και ο παππούς μου. Και επειδή ο παππούς μου ήταν ο τσέλιγας, πήγε ο Γιανγκούλας και του λέει θέλω 4 ζευγάρια τσαρούχια. Και πήγε ο παππούς μου στο τζαγκάρι, στον Άγιο Δημήτρη της Κατερίνης, παρήγγειλε 4 ζευγάρια στα νούμερα που του είχε δώσει ο Γιανγκούλας και τα νούμερα ήταν πάνω σε χαρτί, γραμμένα, όχι αριθμός, αλλά το σχέδιο του ποδιού, το μέγεθος της πατούσας. Βάσει αυτόν έφτιαξε 4 ζευγάρια, αλλά την επόμενη χρονιά που πήγανε επάνω και είχε τα τσαρούχια, είχαν σκοτώσει το Γιανγκούλα και δεν τα έδωσε τα τσαρούχια. Αλλά πάντα μιλούσαν με εκτίμηση. Ήθελα επίσης να σε ρωτήσω για τα τραγούδια που έχουν συνδυαστεί που έχουν γραφτεί μέσα από τη ζωή και για τη ζωή των Σαρακατσαναίων. Όλα τα Σαρακατσαναίικα τα τραγούδια είναι μέσα από τον τρόπο ζωής, από τους καημούς, πολλές φορές από την ξενιτιά, και είχαν και οι Σαρακατσαναίοι ξενιτιά, μια φτωχή οικογένεια Σαρακατσαναίικη που είχε 5 αγόρια, έπρεπε να δουλέψουν και να βοηθήσουν και ένα αγόρι μπορεί να ρογιάζονταν, σημαίνει πήγαινε και δούλευε στα πρόβατα ενός τσέλιγκα που ήταν στη Θήβα, ενώ η καταγωγή του παιδιού αυτού και η οικογένειά του μπορεί να ζούσαν στον Αλμπυρό. Αυτό το μικρό διάστημα, επειδή ήταν δεμένη σαν οικογένεια, ένιωθε ότι βρίσκεται σε βαριά ξενιτιά. Οι μανάδες έλεγαν ορισμένα τραγούδια που τα έλεγαν ξενιτικά, ξενίτευαν και τραγουδούσαν για το παιδί, αυτοσχεδιάζοντας, δεν υπήρχαν συγκεκριμένα. Έλεγε παιδάκι μου πώς είσαι στα ξένα και πώς περνάς και εγώ σε σκέφτομαι και τέτοια πράγματα, και έκλαιγαν οι μανάδες, έλεγαν τα ξενιτικά. Και να σκεφτείτε ότι ήταν 6 μήνες ο χωρισμός όσο διαρκούσε η ρόγα. Για το γάμο λέγανε, όμορφα τραγούδια λέγαν για την ύμφη, όμορφα τραγούδια λέγαν για το γαμπρό. Δεν έχουμε σκοπτικά τραγούδια στο Σαρακατσανέικο. Ήθελα να σας κάνω μια πιο προσωπική ερώτηση. Εσείς 17 χρονών, πώς αποφασίσατε να έρθετε στην Αθήνα και να μην συνεχίσετε με τα εργασιακά, με τη σαρακατσάνικη ζωή, ας πούμε?
Από μικρός, όχι μόνο εγώ αλλά όλα τα παιδιά, επιθυμία των γονιών μας ήταν τα παιδιά τους να σπουδάσουν. Όλων των συνομήλικων παιδιών μου στο χωριό κλπ. Που ήταν πώς θα στείλουν τα παιδιά τους να σπουδάσουν για να απαλλαγούν από τη δύσκολη ζωή του Σαρακατσάνου, από τη βροχή, από το κρύο, από τη φτώχεια. Αποφάσισα και μάλιστα αποφάσισα μια επιλογή που δεν είχε καμία σχέση με το Σαρακατσανέικο. Να σπουδάσω μηχανικός του εμπορικού ναυτικού. Φανταστείτε τώρα ένα Σαρακατσάνο με κλίτσα στα καράβια. Αυτός ήμουνα εγώ. Δηλαδή ήρθα στην Αθήνα 17 χρονών που τέλειωσα το γυμνάσιο, έδωσα εξετάσεις στις σχολές του Ασπροπύργου, ήταν δημόσιες, του εμπορικού ναυτικού. Σπούδασα 3 χρόνια στη σχολή μηχανικών, ταξίδεψα μετά, γύρω στους 18 μήνες ταξίδεψα, πήρα το δίπλωμα του τρίτου μηχανικού, πήγα φαντάρος, κατά τη διάρκεια της θητείας μου έδωσα εξετάσεις στη νομική, δεν πέρασα, αλλά έδωσα εξετάσεις στο Υπουργείο Οικονομικών και πήρα το πτυχίο του εκτελονιστή και άσκησα το επάγγελμα του εκτελονιστή για 25 χρόνια, μέχρι που άνοιξαν τα τελωνιακά σύνορα της Ευρώπης και περιορίστηκε το αντικείμενο δουλειάς και τα εγκατέλειψα. Θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Όταν φύγατε από το χωριό σας και ήρθατε για πρώτη φορά στην Αθήνα, πώς σας φάνηκε αυτή η αλλαγή? Τη θυμάστε? Τη θυμάμαι βέβαια, θυμάμαι και το ότι φόραγα τα παπούτσια, τα σκαρπίνια που φόραγα, τα είχε φτιάξει ο Τσαγκάρης και είχε βάλει και πεταλάκια από κάτω. Και περπατώντας στην Πανεπιστημίου πήγαινα σαν άλογο. Ο πατέρας μου για να με πείσει, γιατί ήρθαμε μαζί με τον πατέρα μου, σε 2 συγγενείς μας, που θα είχαν την επιμέλειά μου, για να μήπως θα καταφέρει και με πείσει να μην πάω στο ναυτικό. Μου λέει, δεν θες να πάμε και στον Πειραιά? Εγώ δεν είχα δει θάλασσα από κοντά, από 1 μέτρο μέχρι τα 17 μου. Λέω, τι να κάνουμε? Να πάμε να δεις τα βαπόρια εκεί που θες να πας, να δεις τη θάλασσα. Πήγαμε στον Πειραιά, στο λιμάνι, είδα και τα βαπόρια, είδα και τη θάλασσα, δεν άλλαξα γνώμη. Οπότε απογοητευμένος γύρισε και μου λέει, εντάξει, να δώσεις εξετάσεις. Έδωσα εξετάσεις. Πήγα. Μια τελευταία ερώτηση έχω να σας κάνω. Τι αξίες σας πέρασαν εσάς οι γονείς σας και τι επιθυμείτε ή το έχετε ήδη κάνει να μεταλαμπαδεύσετε εσείς στα δικά σας παιδιά? Θα σου πω κάτι που μέσα μου είναι ριζωμένο βαθιά, που το θυμάμαι από τον παππού μου. Ο παππούς μου ήταν τσέλιγκας, μου λέγε. Και τον ρώτησα εγώ, γιατί όλοι του λέγανε «Γεια σου τσέλιγκα» όταν ερχόταν και δεν ήξερα τι σημαίνει. Τώρα εγώ θα είμαι 5-6 χρονών, 7. Και του λέω «Παππού, γιατί σε λένε τσέλιγκα?» Ενώ δεν άκουγα να λένε τον πατέρα μου, τους μπαρπάδες μου τσέλιγκα, γιατί σε λένε τσέλιγκα? Μου εξήγησε γιατί ήταν τσέλιγκας. Και του λέω «Και τι χρειάζεται να γίνεις τσέλιγκας?» Μου λέει «Να είσαι ηθικός, έντιμος, έξυπνος, αλλά και αυστηρός όταν χρειάζεται. Άμα έχεις αυτά τα 4, μπορείς να γίνεις τσέλιγκας». Λοιπόν, στα παιδιά μου, καταρχήν ήθος, σεβασμό προς τους πάντες και τα πάντα, αξιοπρέπεια, εντιμότητα. Δεν έχω να σας κάνω κάποια άλλη ερώτηση. Εσείς άμα θέλετε να προσθέσετε κάτι για το τέλος, κάτι που παρέλειψα να σας ρωτήσω και το θεωρείτε σημαντικό και πρέπει να αναφερθεί, παρακαλώ. Δεν έχω να προσθέσω τίποτα παραπάνω. Ας με συγχωρήσουν όσοι μας ακούσουν και διαπιστώσουν ότι κάτι δεν συμφωνεί με την άποψή τους. Ας με διορθώσουν, δεν θα μου κοφανεί καθόλου. Να είσαι καλά. Πολύ καλά που ασχολείσαι με το αντικείμενο αυτό. Έχω κάνει κι εγώ κάτι που πιστεύω θα μείνει.
μια εκδήλωση το 1987 στο Διόνυσο Βιωτίας, στο Τσαμάλι, με το σύλλογο του χωριού μας, κάναμε μια γιορτή για να τιμήσουμε τους γερόντες του χωριού. Αυτή τη γιορτή την έχουμε μαγνητοσκοπήσει, είναι ανεβασμένη στο YouTube και όποιος θέλει μπορεί να τη δει. Είναι Διόνυσος, παρένθεση Τσαμάλι, 1987. Εκεί θα δει Σαρακατσαναίους να γλεντούν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, Κώστα μου, να είσαι καλά.